Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νάντης και σήμερα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε speedrun. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο και πολλά άτομα πιστεύουν ότι είμαι σπαστικός. Οπότε, αν δεν με πιστεύετε ότι είμαι σπαστικός, πάντα να κάνετε subscribe και ευχαριστώ πολύ. Αν το κάνετε. Και, να, τέλος πάντων. Σήμερα θα κάνω speedrun όπως είπα. Έχω τρεις προσπάθειες. Λοιπόν, πάμε. Gate World, Random Seed, το είδατε εκεί. Πάμε λίγο, έλα γρήγορα. Έλα! Μπράβο. Λοιπόν. Κάτσε. Έλα λεπτό, πάμε πίσω. Λοιπόν, θα βάλω timer. Ξέρω κάτι πώς θα το κάνω. Πώς θα το κάνω. Εδώ. Έχω ένα timer δίπλα μου. Δεν μπορεί να το δείτε εσείς, αλλά το βλέπω εγώ. Οπότε θα σας πω να είναι timer για κύβους του ρούχου. Οπότε να μην απλά το πατάς. Οπότε ένα, 2, έλα πάμε. Πάμε. Άρα και σε λίγο καιρό παίρνω PC. Οπότε θα έχουμε... Γιατί? Σοφά! Θα το κάνω λίγο sticks. Έξι stone γρήγορα. Αλλά... Στόπτελα. Τέλος stone. Γιατί δεν παίρνεις το ένα, what? Πες σου. Crafting table γρήγορα. Τρέχω. Είμαι 1 λεπτό και 42 δευτερόλεπτα. Τρέχω. Έλα. Πες. Πες. Τρέχα. Πρέπει να κάνω όσοι να δεν βρίσκω villager. Πρέπει να κάνω όσοι να... What? What? Έλα να το σταματώ λίγο. Οκ, απλά ήταν περίεργο λίγο. Τρέχω. Village! Έλα που να μην το έλεγα ρε. Πού να μην το έλεγα. 2 λεπτά και 33 δευτερόλεπτα. Πάμε, τρέχω. Τρέχω, ναι. Δεν μπορώ να βρω village με τέτοιο. Πώς το λένε με... Πώς το λένε αυτό... Τέλος πάντων αυτά τα πραγματάκια, τα σπίτια μου, τα iron, πώς λέγονται, δεν με νοιάζει. Όπως λέγονται τώρα. Έλα βέβαια μαγκά. Όχι. Critical. Please δώσου μου 5 iron, Ναι, πόσο μου έδωσα, 5, οκ.
Οκ, δεν έχει τέτοιο. 3 λεπτά και 42 και πρέπει να μπω νέδρο όπως και τίποτα. Θέλουμε φαγητό. Θέλω flint όπως και τίποτα. Κάπου να βρω gravel please. Gravel. Να το. Flint. Όχι, θέλω out of hand. Ναι, flint. Τέλεια. Κάτσε να πάρω τα μπέτα όπως και τίποτα. Τέσσερα λεπτά, τρέχω. Πάμε. Dark. Όχι, τι Dark Oak, τη λέω ώρα γιατί Σέρμαν. Δεν πήρα φαγητό. Όχι. Πήρα φαγητό. Όχι. Πάμε να φάω τα chips. Αου. Πάμε σε αυτό. Πάμε λίγο. Έλα εδώ, θα πεθάνεις. Εγώ 5 λεπτά και 39 τρέχω. Αν πάω πάνω από 10 λεπτά είμαι. Το timer κλείνει σε 10 λεπτά, οπότε το βίντεο δεν θέλω να γίνει πολύ μεγάλο. Το φέιλαρα. Τι είναι αυτό? Όχι, δεν είναι λάβο. Γιατί μπορεί να δεν λάβω πολύ. Τρέχα, πάμε, δεν μοιάζουνε. Τέλος πάντων, όχι. Αν δεν βρω 6 λεπτά, τι τέλεια. Ένα ruin portal, πού έχει ρε μπρο? Όχι, άλλο. Να πάω να βρω, νομίζω, ένα ruin portal στο Ocean. Οπότε, να, μπορώ να το κάνω αυτό, αλλά... Okay. Τρέχω. Τι κάνω με τη ζωή μου? Σπρούς, όχι σπρούς, το βαριέμαι πολύ το σπρούς. Λοιπόν, είμαστε 8 λεπτά, τι τέλεια. Και δεν έχω μπει καν nether στα 7 λεπτά μπρο. Αυτό είναι part 1, θα έχω μέχρι να το τελειώσω το Minecraft, δεν με νοιάζει μπρο. Θέλω να τελειώσω το Minecraft. Το είπαν παλιό. Δεν θυμάμαι καν τι γίνεται εδώ. 8,5 ώρα μπρο. Αν πάω nether, εγώ πιστεύω ότι είναι καλά τουλάχιστον. Δεν το πιστεύω τόση ώρα ψάχνω για λάβα πολύ. Δεν πάω καλά τους τώρα. Ανέβεις κανένα... blacksmith, ναι, blacksmith λέγονται. Ανέβεις κανένα blacksmith στο τέτοιο. Δεν πήρα και φαγητό, όχι.
8 λεπτά και 30 δεύτερα. Ice Spike! Δεν θέλω Ice Spike, θέλω ένα... Εντάξει, Ice Spike είναι λίγο σπάνιο. Αλλά όχι ρε μπρο, θέλω ένα Ruin Portal, please. Δεν νομίζω να το πάμε καλά. Dead, είπα. Τρέχα. Όχι. Τι πάω από τα Ice Spikes. Δεν βρω τίποτα στα Ice Spikes. Όχι. Γιατί δεν πέτυχε το Boat Clutch. Έλα. Έχω και bucket. Τρέχα. Γιαουν. Όχι. Τέλος πάντων. Σχεδόν τελειώνει το timer. Έλα ρε πρέπει να Halloween Portal ή λάβα. Δεν μπορώ. Τέλος πάντων σε λίγο τελειώνει το timer. 5, 4, 3, 2, 1. Τέλος. Λοιπόν, δεν τα καταφέραμε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Το χτυπήσω και πάνω του. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε εγγραφή, like, subscribe. Ελπίζω να μην βαρεθήκατε και να... Γεια. Τι φάση, τι ορίζεις το bed. Τέλος πάντων, παιδιά.